Σε αυτό το γήπεδο δεν έχει τις καλύτερες αναμονές αγωνιστικά και γενικά γιατί είχε τραυματιστεί. Ποιες είναι οι προσδοκίες του για το αυριανό παιχνίδι, έχοντας ζήσει το 100 της Αθήνας πλέον και πώς πιστεύεις ότι θα αντιμετωπίσουν αυτούς τους συμπαίκτες του κομμάτι. Now we have a new game, the second game, the game it's a good result. Αν μπορείτε κοντά στα μικρόφωνα και οι δύο. Yeah, I think it's going to be a tough game. I'm happy we won 1-0, but it doesn't mean anything. So we just have to go in the game as 0-0 and just try to give our best and give it a good. Καλύπτει ότι κρατήσαμε ένα μέσο παιχνίδι, αλλά αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να μπούμε στο μάτς σαν ένα 0-0 και να προσπαθήσουμε να πάμε καλύτερα από το αποτέλεσμα. İlk oyunda meydanımızda elbette 1-0 galip geldi. Ama o demek değil ki biz yani bizim oyunu kazanmışız. Bu ilk sabahki oyunda da yani ilk oyun kimi 0-0'dan yeni başlamak için yani oyuna başlayalım. Futbolsa soğanlam var. Başka sorularınız varsa da Başka asistan, futbolsa Αν μπορούμε λίγο, όχι λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο, στο μαύρο. bütün sorular diyesem ben saklamışsın. Μόνο coach, ακούσαμε σήμερα στους περισσότερους παίκτες κατά την αναχώρηση, σχεδόν σε όλες τις δηλώσεις που έγιναν από τα παιδιά, να λένε ότι αν πάμε με την νοοτροπία του να κρατήσουμε το 1-0, αυτό μπορεί να κοστίσει στο ποδόσφαιρο. Στο δικό σας προσανατολισμό, αυτό που είναι πιο σημαντικό στην μεγαλύτερη βαρύτητα είναι υπερασπίζουμε το 1-0 της Αθήνας, σκοράρουμε και τελειώνουμε την υπόθεση κόφτης εδώ μέσα. Δεν πρέπει να μας διασφαλίσει κάτι, δεν το άλλο. Δεν σημαίνει ότι αν βάλουμε γκολ θα περάσουμε, δεν σημαίνει ότι αν παίξουμε, αν είναι σίγουρο θα περάσουμε στην επόμενη φάση. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι όπως κάνουμε σε όλα τα παιχνίδια που είμαι εγώ στην ομάδα, να προσπαθήσουμε να παίξουμε ποδόσφαιρο, αλλά και να προσπαθήσουμε να κερδίσουμε. Δεν μου λέει κάτι το αποτέλεσμα του πρώτου παιχνιδιού, στο οποίο κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, αλλά θεωρώ ότι το σκορ δεν αντικατοπτρίζει την εικόνα του παιχνιδιού. Αυτό όμως για μας πλέον είναι κάτι. Θα πρέπει να μπούμε στο γήπεδο, να παίξουμε καλά. Ξέρουμε ότι ο αντίπαλος είναι καλή ομάδα. Το πρώτο παιχνίδι ίσως δεν φάνηκε τόσο πολύ, γιατί θεωρώ ότι εμείς ήμασταν αρκετά καλοί. Οπότε θα πρέπει να έχουμε την ίδια απόδοση αν θέλουμε να έχουμε το αποτέλεσμα για το οποίο ήρθαμε εδώ και δεν είναι άλλο από το να περάσουμε στην επόμενη φάση. Sual beləydi. Yunanistan'da adaletçiler arasında yani belə bir şey mövzudur ki, adaletçiler arasında belə bir şey mövzudur ki, yarısından Yunan komandasının Olsun 1-0 galip gəlməsi bir növ onların daha da növbət mərhələyə yaxınlaşdırır və əgər Məhdinin bu haqda fikirləri gəlməkdədir. Deməli, Məhdi fikirləşir ki, əlbəttə ki, birinci oyunda qalib gəlsək də və orada daha çox kontrol onların altında, yəni əlləri altında olsa da oyun. Lakin onun fikrində futbolda hər şey baş verə bilir və fikirləşir ki, Qəbələ həddindən çox yaxşı bir komandadır və sabahki oyuncunun da bəlkə edilədiyi kimi, yəni sanki 0-0'dan başlayacaqlar və növbəti mərhələ üçün fitməyə, yəni dəstək sərəcək